νερό φέτος. Πολύ βροχή. Και χαλάζει. Δεν έκανε κρύο όμως. Όχι. Εντάξει, έπεσε η θερμοκρασία. Βροχούλα όμως. Δεν κακό να πέφτει, να μαζεύουμε και λίγο νεράκι για το καλοκαίρι. Στην πόλη όμως να το μαζεύουμε. Αμέσως σκέφτηκε το αφέλη. Τι να σκέφτω δηλαδή. Να μαζεύουμε. Κοίταξε, η βροχή είναι και ρομαντική. Εγώ θέλω να σας πω ότι με θάλασσα χθες. Εγώ στο σπίτι μου και χαλάζει είδα, δεν ξέρω εσείς τι είδατε. Το χαλάζει δεν είναι τόσο ρομαντικό. Κάνει δεν είναι ρομαντικό, όχι, αλλά η βροχούλα είναι ωραία. Μυρίζει το χώμα, τα δέντρα. Είναι ωραία. Ελένη, βρέχει εδώ και 3 χρόνια. Δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει. Βρέχει και καλοκαίρι. Τώρα τις ρομάντες. Αλήθεια. Δεν βρέχει ρε παιδιά. Κάτι Ιούνιο, Ιούλιο. Χθες, Ελένη, με τη βροχή τη μεγάλη την Αντάρα, βούτυξα την Αταλή. Και τι πήγες που μίλησε μας για αυτά, ρε. Στο πέλαγο. Να τρέξαμε 2-3 στενά μέσα στη βροχή. Χέρι-χέρι. Χέρι-χέρι. Χριστέ μου, και μου είπαν ότι στο Γέρακαλε η Έλενα Ναθαναήλ με το Λάκι τον Κομνηνό εμφανίστηκαν πάλι σαν φαντάσματα. Καλά, γέλατο. Γέλατο. Μπήκαμε μέσα παπί. Αχ, τι ωραία μωρά, Γρηγόρη. Δεν μου το έπες να βγω κι εγώ έτσι στη βροχή. Να βγεις με ένα τεράστιο με μουσική, να πας από δίπλα για υπόκρουση. Άλλη φορά, παίρνετε μας τηλέφωνο με το για να κάνουμε εμείς τα χινάρια από πίσω. Τα παπιά μπροστά, οι χίνες από πίσω. Δεν ξέρεις τι ωραία που ήταν. Μη μου συζητείς, δεν βλέπω πάλι το χέρι πιασμένο έτσι. Αλήθεια, ρε Γρηγόρη, πού την πήγες στα σουβλάκια. Μέχρι το αυτοκίνητο για την κρίνιαζε ο μεγάλος, είχε χάσει ένα παιχνίδι. Και έξω έριχνε Αντάρα. Και να ρίχνει καρέκλες και να του λέει, έλα δω ρε, κοίτα έξω τι γίνεται. Λέω το παιχνίδι μου. Καλά, και την Αταλή γιατί την πήρες μαζί.